παιδιά, part 3 εδώ πέρα. Συνεχίζουμε στη town. Είμαστε εδώ. Εδώ είναι το ζόμπι. Εκεί πέρα ακριβώς που αφήσαμε. Και ξεκινάμε τον επόμενο γύρο. Και δεν ξέρω αν το καταλάβατε, αλλά στο προηγούμενο part δεν ήξερα πώς να τελειώσω το βίντεο. Ναι, φαινόταν λίγο, δεν φαινόταν. Τέλος πάντων, πάμε. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Μπορούμε, δεν μπορούμε, ζόμπι. Είσαι φαν, Λαγικά να είστε φαν. Τόσο πολύ φαν. Παιδιά, έχει αυτόγραφα για όλους. Παιδιά, μην σμπρώχνεστε. Παιδιά, μην ουρλιάζετε, σας παρακαλώ. Έχω πρόβλημα. Πώς το λένε, πονοκέφαλο. Μην ουρλιάζετε στα αυτιά μου. Σας παρακαλώ, θα σας δώσω σε όλους αυτόγραφα. Μη σμπρώχνεστε, σας παρακαλώ. Μη σμπρώχνεστε, καλέ. Μη σμπρώχνεστε, είπα. Αν με τρελάνετε. Σκοτώστε τα crawlers. Πρώτος κανόνας. Σας το είπα και στο προηγούμενο part. Ποτέ δεν πρέπει να αφήνεις crawlers στο τόπο του εγκλήματος. Όχι. Ετοιμαστείτε και που. You can't touch me, da. Γαμώ το χάλασε το τραγούδι, δεν το έκανα επίτηδες που φάγαμε μια μπουνιά εκεί πέρα. Πελά μου χάλασε το τραγούδι. Υπάρχει κι άλλο ζόμπι. Νομίζω κάπου πρέπει να υπάρχει κι άλλο ζόμπι. Ή όχι. Πάμε για άλλη μια κουτί. Να τύχω ένα RPG θέλω μόνο, ρε παιδιά. Μόνο ένα RPG θέλω στη ζωή μου. Και πάλι στην knife πάλι. Εντάξει, χέστε. Η αστοχία η ίδια. Να, το υπήρχε κι άλλο ζόμπι. Πέθανε πριν το βαρέσω στο μεταξύ. Ακριβώς λίγο πριν το βαρέσω πέθανε. Τι βλαμμένο ζόμπι. Άμα καταφέρω να πάρω και σε αυτά και σε αυτό τη σειρά στη town Reagan Mark 2 όπως έκανα στις προηγούμενες που έσβησα όπως σας είπα, τότε θα είμαι κομπλέ. Τότε θα είμαι κομπλέ, σας λέω. Κομπλέ.
Ω καλά, αυτό ήταν το σώσιμο του αιώνα. Άμα εκεί πέρα δεν υπήρχε. Μακριά από τα ζόμπις που ανατινάζονται. Οκ, κάνω πάκα πάνω στο Ρέγκαν. Σε είδα εδώ πίσω πως καθούσες. Οκ, με το τελευταίο. Το κρόλερ. Κάνε focus κάμερα. Κάνε focus, έτσι. Λοιπόν παιδιά, τα πάμε καλά, τα πάμε καλά. Ήρος 22, εντάξει, χαλαρά. Το θέμα είναι ότι νηστάζω επειδή είναι βράδυ. Η ώρα ξέρω εγώ είναι 12 παρά κάτι λίγα λεπτά. Και απλά σήμερα είμαι κουρασμένος. Και ναι, δεν ξέρω άμα θα κάτσω όσο μπορώ ή θα το τερματίσω. Θα σας το φτάσω τουλάχιστον μέχρι το γύρο 25, τουλάχιστον. Μετά μπορεί να το λήξω. Ξεφορτωνόμαστε crawlers πάντα. Μην ξεχνάτε να ξεφορτωνόμαστε τα crawlers. Το πιο μεγάλο εχθρό όλων των ζόμπι. Όλων των ζόμπι παικτών είναι τα crawlers. Ξέρω εγώ, τα βλέπεις έτσι όπως πηγαίνουν και λες τα crawlers σιγά το πράγμα, ξέρω εγώ. Ναι, πιστέψτε με, τα crawlers θα έπρεπε να λέγονται trollers. Γιατί σοβαρά αυτή είναι η δουλειά τους, να σε τρολάρουν. Άμα το θέλω να πάω για αυτά τα δύο εκεί πέρα. Δεν πρόλαβα να γεμίσω και δεν πήρα το μάξα μου τελείως στο Ρέγκαν, αλλά δεν πειράζει. Για 13 σφαίρες μωρέ, σιγά. Δεν θα έπρεπε να το πυροβολάω βέβαια στο στήθος, στα πόδια πρέπει να το πυροβολάς πάντα. Είναι το καλύτερο σημείο γιατί άμα το πυροβολάς στο στήθος, πυροβολάς πάνω τους και δεν πετυχαίνεις τα από πίσω, ενώ όταν βαράς τα πόδια τα πετυχαίνεις όλα μαζί. Αν βλέπετε, γιατί έχεις plus damage, είναι σαν χειροβομβίδα. Αν με χειροβομβίδα να την χτυπάνω σε κάποιον, ακριβώς πάνω στο στήθος, δεν θα κάνει ζημιά στον από πίσω. Τουλάχιστον έτσι νομίζω ότι δουλεύει. Δεν είμαι 100% σίγουρος για αυτό που είπα, αλλά είμαι αρκετά.
Έτσι δουλεύει. Και γι' αυτό άμα τον βαράς στα πόδια, περνάει κάτω από τα πόδια και πετυχαίνει και τον από πίσω. Ακόμα σπονάρονται και νομίζω ότι είναι τελευταία αυτά εκεί πέρα. Ακόμα σπονάρονται πολλά, όχι βλέπετε τενό τα κρόλες είναι έτσι εκεί πέρα και λες εντάξει σιγά το πράγμα, αλλά βλέπετε πήγα να πέσω πάνω τους και για λίγο τα πρόσεξα και δεν θα μπορούσα να φύγω μετά, γιατί θα μου σε φάση όχι γαμώτο, ένα κρόλερ στα πόδια μου, κόλλησα, μου πυροβολήσαμε τώρα και θα αυτοκτονήσω κιόλας, γιατί άδικε παχουλά κόσμο. Ναι, πάμε. Θα φτάσω ξέρω εγώ 95.000, μπορεί απλά να ξοδέψω όλους μου τους πόντους για 100 κουτιά μέχρι να πάρω Regan Mark II. Και άμα δεν πάρω Regan Mark II, κακός. Και βέβαια θα αλλάξω το Regan, γιατί ξέρω ότι άμα έχω το Regan δεν θα μου δώσει το Regan Mark II, οπότε ναι. Παλιά ήξερα πως να πάρω Regan Mark II, Regan Pack Punch και το Regan το απλό στην Buried. Το Regan Mark II Pack Punch μη Pack Punch δεν έχει σημασία, δεν μπορούσε να πάρεις δύο, αλλά ναι, θυμόμουνα και ακόμα θυμάμαι, αλλά δεν μπορώ να το πάρω όταν είμαι μικροκεφαλή. Πρέπει να είσαι δύο κόκαλα στο level στα ζόμπι σου. Και άμα είσαι παραπάνω απλά δεν γίνεται. Και δεν είναι με γκλιτσάκι, είναι κανονικό. Βασικά απλά σου επιτρέπει το παιχνίδι να το κάνεις. Κανονικά δεν έπρεπε να είναι στο παιχνίδι μέσα. Βασικά είναι γκλιτσάκι πέσουμε. Αν και αφού υπάρχει εκεί πέρα θα το είχαν φτιάξει πιστεύω, οπότε μπορεί και όχι. Μπορεί και να μην είναι γκλιτσάκι, μπορεί και να είναι, δεν είμαι σίγουρος. Το Regan ξαφνικά έγινε υπέροχο. Μια σφαίρα ξέρω εγώ σκοτώνει όλα τα ζόμπι. Wow. Δεν φταίει το insta-kill. Είναι αυτές οι μπουρδες που λες insta-kill. Άμα όπου πάει το insta-kill. Κλείτωσε ένα ζόμπι σε αυτό το γύρο. Κλείτωσα το ένα κρόλερ που έχω εκεί αφού δεν σπονάρονται άλλα ζόμπι. Κάπου υπάρχει κι άλλο ζόμπι. Εντάξει, δεν έφτασα όσα λεφτά ήθελα πριν για να χτυπήσω κουτί, αλλά θα χτυπάω. Τώρα χτυπάμε συνέχεια γιατί έτσι κι αλλιώς το Regan πλέον δεν είναι καλό όπλο. Η Regan Mark II Executioner είναι από τα δύο, οπλάκι τέλος πάντων. Βλέπετε, να το ζόμπι.
Ξέρω εγώ πάλι Reagan. Πήθαν σε αυτό το γύρο. Οπότε απλά δεν με θέλω. Να μου δίνεις κατά όπλα μέχρι να περάσει ένας γύρος και το ξέρω. Γιατί το κάνω μερικές φορές, απλά σου δίνει όπλα, ξέρω εγώ. Βασικά δεν είναι σκάτα, απλά δεν τα θες. Θα να τελειώσω και αυτό το βίντεο στο γύρο 14. Οπότε φαίνεται μάλλον θα κάνω και part 4. Από ό,τι φαίνεται μάλλον. Τουλάχιστον μαϊμούδες θέλω. Ξέρω εγώ το Reagan Mac μου το δείχνει πόσες φορές. Ξέρω ότι θέλει να μου το δώσει, αλλά δεν μου το δίνει. Χαμηλώσω λίγο ακόμα τον ήχο. Ελπίζω να ακούτε τουλάχιστον κάτι λίγα. Καταλαβαίνετε, είναι βράδυ τώρα. Εντάξει, δεν είναι και η καλύτερη ώρα που βρήκα για να κάνω το βίντεο. Αλλά τώρα είχα ελεύθερη ώρα και είπα να το κάνω. Execution arrest. Τώρα χτυπάμε μέχρι να μας μείνουν 5.000 για Reagan Mac 2. Άμα μούδες, ναι, τις θέλουμε. Μου δείχνει το Reagan Mac 2 μαλάκα κάθε φορά στο κουτί. Και μου το δίνει σε όλα τα towns που παίζα. Ξέρω εγώ στα προηγούμενα μάτια, στο τέταρτο κουτί ή και στο πρώτο ή στο τρίτο, σε αυτά τα 5 τέλος πάντων πρώτα κουτιά. Βασικά όχι, τα πρώτα 4 κουτιά μου δίνει Reagan Mac 2. Τώρα δεν μου δίνει. Κλείστε μεταξύ είναι ακόμα online. Δεν πήγε για ύπνο το κόλλο. Ναι, ωραία, κλείστε ακόμα. Παίζει in destroyed. Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 12 και 5. Μάλλον θα το βγάλουμε με execution air το γύρο. Μάλλον θα δείξει βέβαια. Αλλά ναι. Αυτά. Και η φωνή μου είναι έτσι λίγο τώρα βραχνιασμένη. Sorry. Κάτι μπαρ. Αρκουδάκι. Δεν ξέρω και το αρκουδάκι πετάει. Είμαι μάγος. Αγαμώτο. 360. Boom. Get wrecked. Το δες αυτό, ουρανέ. Ουρανέ, είσαι περήφανος για μένα. Να το δάτε εκεί πέρα το Reagan. Να το! Ήμουν σίγουρος θα μου το δίνε κάποτε. Το Reagan Mac. Ήμουν σίγουρος θα μου το έδινα. Μου το έδειχνε σε κάθε κουτί. Με δοκίμαζε μέχρι που μου το έδωσε. Τώρα έχουμε Reagan Mac του motherfuckers. Οπότε το part 3 θα το ονομάσω Reagan Mac του. Και ίσως έπρεπε να τελειώσω το βίντεο τότε, οπότε ναι. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν για το part 3, θα σας δω στο part 4, τα λέμε.